Πανιερότατε, σε πρόσφατο κήρυγμά σας μιλήσατε για όλα αυτά που διαδραματίζονται αυτές τις μέρες στη Συρία και επισημάνατε για ακόμη μια φορά ότι οδεύουμε προς την ίδρυση του κουρδικού κράτους και φαίνεται ότι θα είναι η απαρχή πολλών άλλων σημαντικών γεγονότων που πιθανόν να αλλάξουν το γεωγραφικό χάρτη της περιοχής. Θα ήθελα παρακαλώ τα σχόλιά σας. Δημήτρης Ιωάννη. Σας παρακαλώ ένας, αν έχετε εδώ πάτερες ή κάποιος το εορτολόγιο του 25. Όχι κάτω να φέρνω το παγκάρι. Το παγκάρι κάτω δεν το έχει. Έχει το παγκάρι. Περίμενε. Θα πιένε ρε πάτερε. Πάτερ, περίμενε. Φέρνω πάτερ μου. Φέρνω. Ναι, φέρ μου το ένα λεπτό. Αχ, Παναγία μου. Κοιτάξτε, μέσα σε μια εβδομάδα συνέβηκαν στη γειτονική Συρία τόσο μεγάλα γεγονότα που επηρεάζουν πλέον όχι μόνο την καθημάς Ανατολή, τη Μέση Ανατολή, αλλά όλον τον δουνιάν, όλον τον κόσμο. Ακόμη και αυτοί που δεν πίστευαν στον προφητικό λόγο των Αγίων, με πήραν τηλέφωνο και με ρωτούν τώρα που να γίνουν αυτά που σου είπαν οι Αγίοι, οι έτερο προσδοκόμενοι. Λοιπόν, η καθημάς Μητρόπολη, η ταπεινή Μητρόπολη της Μόρφου, εξέδωσε αυτόν το εορτολόγιο, Γιώργο, αυτόν το εορτολόγιο για το 2025. Είναι αφιερωμένο στα 50 χρόνια προσφυγιάς. Και υπάρχει και μέσα ένα κείμενο δικό μου που είναι μια συνέντευξη που μιλώ των πόνων του πρόσφυγα όλα αυτά τα 50 χρόνια. Στο πίσω μέρος εβάλαμε μια από τις πολλές πορείες που κάνουν οι μορφίτες αρχές Οκτωβρίου κάθε κάστου έτους, διαμαρτυρώμενοι για την παρατηνόμενη κατοχή και προσφυγιά. Και είπα του εκδότη μας, μου λέει, θες να γράψω κάτι σε αυτήν τη φωτογραφία που είναι η πορεία των μορφητών? Και του είπα ναι. Να γράψεις 50 χρόνια προσφυγιάς, περιμένοντας το θαύμα, 3 τελείες και τους Κούρδους. Τι πράγμα λέει μου να γράψω? Να γράψεις 50 χρόνια προσφυγιάς, περιμένοντας το θαύμα και τους Κούρδους. Αυτά τον Αύγουστο. Δεν είμαι κανένας προφήτης, αλλά πιστεύω στους ανθρώπους του Θεού που προφητεύουν. Και είχαμε μπει από παλιά ότι και ο Άγιος Παΐσιος, που εκοιμήθη το 1994, αλλά και ένας χωριανός μου ψάλτης έλεγε, ο Δημήτρης του Πρωτόπαπα, παιδιά μου θα βγείτε πρόσφυγες, θα πεθάνετε πολύ στην προσφυγιά, αλλά όταν ακούσετε, είτε εσείς είτε τα παιδιά σας, ότι ιδρύθη μια καινούργια χώρα στην Τουρκία, που θα λέγεται Κουρδία, τότε θα επιστρέψετε όλοι πίσω. Δεν θα έχει πόλεμο στην Κύπρο. Ο πόλεμος θα γίνεται αλλού. Όσες φορές το είπα αυτό, ακούαμε ειρωνικά χαμόγελα και σχόλια. Τώρα νομίζω ότι το να κάνουν οι Κούρδοι κράτος δεν σημαίνει το κάνουν αύριο. Είναι ηλίου φαϊνότερο ότι θα πραγματοποιηθεί. Όσες επιθέσεις και σκοτωμούς να τους κάνουν οι Τούρκοι. Το θέλουν οι ψευτοσύμμαχοι που σου είπα προηγουμένως, οι Εβραίοι. Οπότε, τα γεγονότα που όπως τα υπολόγισα με βάση των προφητικών λόγων των Αγίων, που περιμένουμε από εδώ και πέρα, διότι ήδη ο άνθρωπος του Θεού, ο Σιατίστης Αντώνιος, που εκοιμήθη, όπως σας είπα, πριν λίγα χρόνια,
είπε ότι όταν αρχίσει ο πόλεμος από τη Συρία, νομίζω ξεκίνησε, και αυτός ο πόλεμος θα μακρύνει, θα πολλαπλασιαστεί. Αυτά που περιμένουμε από εδώ και πέρα, και καλά να τα ξεύρωμε, όχι από περιέργεια, αλλά για να μην έχουμε φοβίες και ανασφάλειες. Ότι έχουν οι μεγάλοι τα σχέδιά τους, τα έχουν, όλοι τους. Αλλά τα έχει και ο Θεός. Αυτό λοιπόν που αποκάλυψε ο Θεός στους ανθρώπους του, τους αγιασμένους, είτε αυτός λέγεται Κοσμάς ο Αιτωλός, είτε ο Άγιος Παΐσιος, είτε πολλοί άλλοι, ή ο Χατζηφλουρέντσος εδώ στην Κύπρο, ή ο Δημήτρης του Πρωτόπαπα. Λοιπόν, και πολλοί άλλοι, είναι ότι πρώτα θα γίνει στη Συρία ένα μεγάλο μακελιό, οι Εβραίοι θα χτυπήσουν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας, ήδη ετοιμάζονται, είτε πριν είτε μετά από αυτόν το χτύπημα θα πέσει ο Ερντογάν. Αυτήν τη στιγμή ο Ερντογάν θεωρείται ένας από τους μεγάλους ηγέτες του κόσμου. Βγήκε ο πρόεδρος της Αμερικής και είπε, είναι έξυπνος ο τύπος. Έτσι τον είπε, ο τύπος. Τι να κάνουμε, λέει, έτσι έχουν τα πράγματα στην εποχή μας. Όποιος έχει τη δύναμη των όπλων, επιβάλλεται. Αυτός, λέει, τα κατάφερε. Και μάλιστα χωρίς πολλά αίματα, λέει, και έπιασε τη Συρία. Τον ενομιμοποίησε στην ουσία. Εγώ θα πω μια άλλη λέξη. Τον άπχωσε. Πώς λέγουμε στα νεοελληνικά το απώνω, τον ενεθάρρυνε, τον εξήμνησε κιόλας. Λοιπόν, επίτηδες το έκαμε αυτό. Θα το βάλει, θα ξεκινήσει πόλεμο με τους Κούρδους τώρα. Οι Εβραίοι θέλουν συμμάχους. Ο μεγάλος τους σύμμαχος αισθάνονται ότι στη μεν Μεσόγειο θάλασσα είναι οι Έλληνες, οι Ελλαδίτες και η Κύπρος, και στην Ανατολή θα είναι το λεγόμενο κουρδικό κράτος. 40 εκατομμύρια υπόψη σας που είναι οι Κούρδοι. Οπότε τους προωθεί η Αμερική και τελικά θα έχουμε σύγκρουση των Εβραίων με την Τουρκία. Τι θέλει η Αμερική? Η Αμερική δεν θέλει με τίποτε να χάσει την Τουρκία από το δυτικό στρατόπεδο. Θέλει να την ελέγξει όμως. Μπορεί να ελέγχει την Τουρκία με τον Ερντογάν στην εξουσία? Δεν μπορεί. Οπότε θα βρουν τρόπο να ρίξουν τον Ερντογάν και θα γίνει αυτό. Και αυτοί που θα βγουν μετά τον Ερντογάν θα είναι φιλοδυτικοί και πάρα πολύ εναντίον της Ρωσίας. Οπότε τότε θα έχουμε τα ρωσοτουρκικό πόλεμο. Εκείνη την περίοδο του ρωσοτουρκικού πολέμου η νέα γενιά των πολιτικών της Τουρκίας θα χτυπήσει στο Αιγαίο. Θα κάνουν και μερικά επεισόδια στην Κύπρο. Το είπε ο Άγιος Παΐσιος. Ένα ράπισμα θα το δεχτούν οι Κύπροι. Για να ταπεινωθούμε. Και τότε που θα αποπειραθούν να επιτεθούν και θα φτάσουν μέχρι τα 12 μίλια στα νησιά, θα τους χτυπήσουν τόσο άγρια οι Ρώσοι, που μέσα σε 10 μέρες, το λιγότερο, οι περισσότερες πόλεις της Τουρκίας θα βομβαρδιστούν. Οπότε θα αποσύρει τα στρατεύματά της από την Κύπρο, η Τουρκία, αφού θα βλέπει ότι εκεί γίνεται χαλασμός Κυρίου. Έτσι θα ελευθερωθεί η Κύπρος. Αλλά είπαμε, εμείς θα έχουμε άλλα.
Επιπτώσεις από τα εμβόλια. Ήδη τα ζούμε. Επιπτώσεις από τα εμβόλια. Ό,τι και να σημαίνει αυτό. Και κάτι άλλο θα έχουμε στην Κύπρο, το οποίο όταν ελευθερωθούμε δεν θα έχουμε πολύ χαρά. Άρα να είμαστε προετοιμασμένοι για μεγάλο στεναγμό της ανθρωπότητας. Συν τα γεγονότα που θα γίνουν σε διάφορες χώρες και δεν θα είναι πολεμικά, θα είναι γεωφυσικά και βιολογικός πόλεμος. Βιολογικός πόλεμος είναι ό,τι έγινε με τα εμβόλια. Φαίνεται ότι κάτι θα ξαναπεράσουμε και στη χρονιά που μπαίνει και στα επόμενα χρόνια που θα έχει σχέση με αρρώστιες και επιδημίες, ψευτοεπιδημίες. Λοιπόν, και το φοβερότερο είναι αυτό που θα συμβεί σε διάφορες χώρες, ανάμεσά τους θα είναι και η Αμερική, όπου θα έχουν τεράστια προβλήματα γεωλογικά, είτε με ηφαίστεια, είτε με σεισμούς, είτε με καταποντισμούς, είτε με πλημμύρες και ξηρασίες. Στην Κύπρο φοβούμε πολύ το τελευταίο. Το είπε ο Χατζηφλουρέντζος, λίγο έτσι καλυμμένα, λέει «Αθέλει κλείει ο Θεός και των ουρανών». Δικός του είπε. Αντιλαμβάνεστε ότι η ξηρασία και η ανοβρία στην Κύπρο είναι ένα πανάρχαιο πρόβλημα, το οποίο θέλει πολλές λειτουργίες και δεήσεις, όχι μόνο φράγματα και μετεωρολογικά δελτία. Και αν πέσουμε μέσα, πέσαμε. Λοιπόν, αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Άρα δεν είναι ο στόχος μας το κουρδικό κράτος. Το στόχος μας είναι πώς θα διαχειριστούμε όλα αυτά τα γεγονότα που σε λίγα χρόνια θα πέσουν πάνω μας πολλά. Αλλά ο χριστιανός φωτίζεται και φανερώνει την πίστη του στα δύσκολα. Ο Θεός να δώσει και εμείς να έχουμε πίστη, να διαχειριστούμε όπως διαχειρίστηκαν οι πρόγονοί μας και ξηρασίες και καταποντισμούς και σεισμούς και πολέμους. Ο Θεός να μας δώσει και εμάς τη φώτισή Του. Αυτό να είναι ο στόχος μας.